Κάθετα αντίθετες με την απάντηση του Δημάρχου Ηρακλείου οι παρατάξεις της αντιπολίτευσης σχετικά με το αίτημά τους να δημοσιοποιηθεί η επιστολή παραίτησης της Ευαγγελίας Χιναράκη από τη ΔΕΠΑΝΑΛ, στην οποία όπως δηλώνουν περιγράφονται κακώς κείμενα και παράκεντρα εξουσίας. Ο κ. Λαμπρινός τους απάντησε σύμφωνα με πληροφορίες ότι μπορούν να πληροφορηθούν το περιεχόμενό της πηγαίνοντας στο γραφείο του. Κάτι που έχει δημιουργήσει ένταση με τους επικεφαλείς των παρατάξεων να μιλούν για πρωτοφανή επιχείρηση συσκότησης ζητημάτων που άπτονται δημοκρατικών λειτουργιών σε έναν από τους μεγαλύτερους δήμους της χώρας. Έκανε μία επιστολή όπου έχει εκφράσεις της μορφής ότι υπάρχει αδιαφάνεια στη διαχείριση, ότι υπάρχουν παδράκεντρα στη λειτουργία και η επιστολή αυτή χαρακτηρίζεται εμπιστευτική. Στο δημόσιο λόγο δεν υπάρχουν εμπιστευτικά κείμενα και αλληλογραφίες, δεν είναι ιδιωτικές αλληλογραφίες, είναι δημόσιες. Πήραμε μία απάντηση που μας αντιμετωπίζει ως ιδιώτες που δεν έχουμε νομοσυμφέρον να πάρουμε τα έγγραφα. Εμείς μιλάμε για εύλογο ένομο ενδιαφέρον ως εκπροσώπων κάποιων λίγων εγωπολιτών ή άλλοι πολύ περισσότερο. Τα υπόλοιπα είναι για να μην πούμε την αλήθεια. Στην επιστολή που υπογράφουν οι επικεφαλείς των παρατάξεων, Ηράκλειο 375, Ηράκλειο Ενεργοί Πολίτες, Συνεργασία για το Ηράκλειο και Σύμπραξη Δημοτών Ηρακλείου, αναφέρεται χαρακτηριστικά. Επειδή η επιστολή αυτή δεν αφορά την ιδιωτική ή οικογενειακή ζωή των κατόχων της, αποστολέα και παραλήπτη, αλλά αποκλειστικά τη λειτουργία της δημοτικής επιχείρησης και τη διαχείριση των πόρων αυτής, θέλουμε να πιστεύουμε ότι η αμφότερη, παραλήπτης και αποστολέας, έχετε ηθικό, θεσμικό και δημοκρατικό χρέος να διευκολύνετε την ενημέρωση του Δημοτικού Συμβουλίου και των πολιτών, οι οποίοι έχουν δικαίωμα να γνωρίζουν πού και πώς διατίθενται τα δημοτικά έσοδα. Τι ακριβώς φοβάται ο κύριος Δήμαρχος και δεν δίνεται επιστολή? Υπάρχει κάτι που τον φοβίζει? Υπάρχει κάτι που δεν πρέπει να μάθει ο λαός? Εμείς είμαστε εκπρόσωποι του λαού και είμαστε εδώ με τη λαϊκή βούληση και είμαστε υποχρεωμένοι να υπηρετούμε το λαό δίνοντας πληροφόρηση σε όλα τα επίπεδα. Δεν μιλάμε για μια προσωπική αντιδικία ή για ένα προσωπικό θέμα που αφορά δύο απλούς ανθρώπους. Μιλάμε για θεσμική εξουσία, μιλάμε για το Δήμο Ηρακλείου, είναι υποχρεωμένος ο Δήμαρχος, εφόσον η ίδια καταγγέλουσα του λέει δώσε στη δημοσιότητα την επιστολή, να τη δώσει, είναι υποχρεωμένος στην κοινωνία του Ηρακλείου. Οι παρατάξεις κάλεσαν εκ νέου τον Δήμαρχο Βασίλη Λαμπρινό να δημοσιοποιήσει την επιστολή παραίτησης της Ευαγγελίας Χιναράκη, ενώ αρνήθηκαν να επισκεφθούν τον Δήμαρχο Ηρακλείου στο γραφείο του για να ενημερωθούν για το περιεχόμενο. Επαναλαμβάνοντας ότι μια τυπική δυνατότητα που δίνεται στη Δημοτική Αρχή να μην υποχρεούται να δημοσιοποιήσει την επιστολή, κάθε άλλο παρά προάγει τις δημοκρατικές λειτουργίες. Η δημοκρατία επιβάλλει ενημέρωση, επιβάλλει γνώση, επιβάλλει ανοιχτή επικοινωνία. Τυπική γραφειοκρατική λογική της δημόσιας διοίκησης που εκφράζεται μέσω της αυτοδιοίκησης. Δεν προχωρούν έτσι οι πόλεις.